Σήμερα το part 2 από τα βίντεο μας. Σας ζητούμε συγγνώμη για το προηγούμενο βίντεο που δεν βγήκε γρήγορα το βίντεο. Το part 3 θα βγει πολύ πιο γρήγορα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε να κάνουμε ένα refresh στο προηγούμενο βίντεο. Το ότι είχαμε βάλει στο προηγούμενο βίντεο. Είχαμε βάλει ένα τυχαίο ρυθμό και ένα τυχαίο όργανο. Και μετά είχαμε αυξήσει και το tempo, το πόσο γρήγορα να πάει και παίζουμε την κλίμακα. Τώρα μη φασό λασίτος, δώσε λασίτος μη ρέντο. Είχαμε κάνει αυτό. Σήμερα θα ασχοληθούμε λίγο στην αρχή με λίγη θεωρία, απαραίτητη για να παίξουμε, και μετά θα παίξουμε και δύο ασκήσεις. Να ξεκινήσουμε τώρα. Όταν παίζουμε ένα τραγούδι, κάποιες νότες χρειάζεται να τις κρατάμε λίγο περισσότερο από τις άλλες και κάποιες λίγο λιγότερο, κάποιες κανονικά, όπως ακούστηκε στο τραγούδι που σας έπαιξα πριν. Για αυτά υπάρχουν κάποιοι συμβολισμοί, οι οποίοι λέγονται αξίες. Οι αξίες είναι αυτές εδώ πέρα. Και η πρώτη αξία είναι το τέταρτο, το οποίο κρατάει για 1 χρόνο. 1. Η άλλη αξία είναι το μισό, το οποίο κρατάει για 2 χρόνους. 1, 2. Η τρίτη μας αξία είναι το ολόκληρο, το οποίο κρατάει για 4 χρόνους. 1, 2, 3, 4. Η τέταρτη αξία μας είναι το 8, το οποίο κρατάει για μισό χρόνο. 1. Αυτά βλέπετε εδώ και τους συμβολισμούς σας στις οθόνες σας. Και για να τα μετράμε αυτά υπάρχει ένα μηχάνημα το οποίο λέγεται μετρονόμος. Τα αρμόνια αυτό το έχουν ηλεκτρονικά. Πατάμε ένα κουμπί που λέει μέτρο, νομί μέτρο, και ρυθμίζουμε τον tempo του στο 70. Με το tempo θα λέει yes, no, έφαγε 2 βελάκια, κάτι τέτοιο. Ο μετρονόμος μετράει 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Να παίξουμε τώρα ένα τέταρτο. Το τέταρτο είπαμε αξίζει για 1 χρόνο, άρα θα παίξουμε 1. Αυτό ήταν ένα τέταρτο. Να παίξουμε τώρα ένα μισό, είπαμε 2 χρόνια. Άρα 1, 2. Αυτό είναι ένα μισό, ένα ολόκληρο, είπαμε 4 χρόνια. 1, 2, 3, 4. Και ένα 8, το οποίο είπαμε διαρκεί και μισό χρόνο. 1. Άμα δείτε 2 8 που είναι συνδεδεμένα, έτσι, σημαίνει ότι πρέπει να παίξουμε και τα 2 8 σε ένα χτύπημα του μετροτόμου. Έτσι. Σε ένα χτύπημα 2 νότες. Αυτές είναι οι 4 βασικές αξίες. Έχουμε και άλλες λίγες, σήμερα θα μιλήσουμε για αυτές. Και τώρα, σε ένα τραγούδι δεν παίζουμε συνέχεια. Πρέπει σε κάποια σημεία και να σταματάμε. Γι' αυτό υπάρχουν και για το σταμάτημα κάποιοι συμβολισμοί, οι οποίοι ονομάζονται παύσεις. Πάμε να δούμε τις παύσεις μας, στις οποίες θα μιλήσουμε σήμερα. Οι παύσεις έχουν πάρει τα ονόματα των αξιών. Η πρώτη παύση μας είναι η παύση μισού, η οποία, αυτή εδώ πέρα, η οποία συμβολίζεται με ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο πάνω από την τρίτη γραμμή του πενταγράμμου, κάτω από την τέταρτη. Και στην παύση μισού σταματάμε για 2 χρόνους, δηλαδή άμα παίζουμε θα σταματήσουμε 1, 2 και θα συνεχίσουμε. Μετά είναι η παύση ολοκλήρου, η οποία συμβολίζεται με ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο κάτω από την τρίτη γραμμή του πενταγράμμου, πάνω από την δεύτερη. Να σας θυμίσουμε ότι στις γραμμές του πενταγράμμου τις μετράμε από κάτω προς τα πάνω, είναι 2, 3, 4, 5. Και ενώ παίζουμε 1, 2, 3, 4, σταματάμε όπως και στο ολόκληρο παίζουμε 4. Μετά έχουμε την παύση 8, στην οποία σταματάμε για μισό χρόνο, ενώ παίζουμε 1. Για το σταματάμε. Και μετά έχουμε και την παύση του τετάρτου μας, στην οποία σταματάμε για 1 χρόνο. 1. Να αρχίσουμε τώρα και τις ασκησούλες μας.
Μέτρονόμος με τέμπο το 70 και ξεκινάμε. Περιμένετε λίγο να σας πω πως τις παρτιτούρες θα τις βρείτε για να τις τυπώσετε στην ιστοσελίδα μου, η οποία είναι χωρίς www.johnmusiclessons.blogspot.com. Συγγνώμη, .gr, όχι .org όπως σας είχα πει πριν, εδώ πέρα johnmusiclessons.blogspot.gr με μικρά γράμματα, αν το γράψετε με κεφαλαία δεν θα πάει και χωρίς www μπροστά. Και βλέπετε τώρα και στην οθόνη σας και να ξεκινήσουμε. Ωραία, πολύ ωραία. Μετρονόμο είχαμε πει τον βάζουμε με τέμπο 70 και 2, 3, 4 έχουμε πάψει μισού. 1, 2, ντο, ρε. Να βάλουμε ένα όργανο που να κρατάει τον ήχο. 1, 2, 3. 1, 2, ντο, ρε. 1, 2, 2 παύσεις. Sol, la, si, do. Δύο παύσεις, 2, 1, 2. Do, si, la, si. 1, 2, 1, 2. Τώρα συνεχόμενα. Δεν έχει παύση. Μη, ρε. Τελειώνει αυτή η άσκηση. Αυτή είναι μια άσκηση που είναι σχετικά εύκολη. Είπαμε και τις δύο θα τις τυπώσετε, μπορείτε να τις τυπώσετε στην σελίδα μου. Τώρα να παίξουμε μια στην οποία ανεβαίνει ο βαθμός της δυσκολίας και μπορεί και να μην την καταφέρετε. Άμα δεν την καταφέρετε δεν πειράζει, θέλω να μου κάνετε σχόλια για να σας απαντήσω. Με αυτήν ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, είναι τέταρτα. Μη, φα, μη, μη, σολ, δο. Μη, φα, μη, μη, φα, σολ, φα. Ρε, μη, ρε, ρε, φα, σολ, ρε. 1. Εδώ πέρα βλέπετε πολλά όγδοα συνδεδεμένα. Θα παίζετε, κάθε χτύπημα παίζετε 2. Συγγνώμη που σας τα έγραψα συνδεδεμένα. Λάθος μου τώρα. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι θα ικανοποιηθώ πάρα πολύ αν ό,τι δεν καταλαβαίνετε μου το στείλετε στο mail μου, το οποίο είναι johnbennett113@gmail.com bennett113@gmail.com. Λοιπόν, γεια σας, αυτό ήταν το μάθημα για σήμερα. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τις εγγραφές που μου έχετε κάνει στο κανάλι μου, τις 4 εγγραφές, καθώς και για τα like. Για τα unlike θα ήθελα όταν μου κάνετε κάποιο unlike να μου γράφετε και σχόλιο από κάτω γιατί το κάνετε αυτό το unlike. Γεια σας.